Θέλω να σας διαβάσω καταρχήν την εισήγηση. Είναι οι διακομιδές των ασθενών του Κέντρου Υγείας Ναυπάκτου. Σας γνωστοποιούμε ότι τα έκτακτα περιστατικά στην περιοχή του Δήμου μας τα διακομίζει το Κέντρο Υγείας Ναυπάκτου υποχρεωτικά στο Γενικό Νοσοκομείο Μεσολογγίου, με αποτέλεσμα να τίθεται σε κίνδυνο η υγεία των διακομιζομένων ασθενών, επειδή αφενός μεν χάνεται πολύτιμος χρόνος 40-45 λεπτά περίπου, και αφετέρου δε λόγω της ελλείψεως προσωπικού στο συγκεκριμένο νοσοκομείο και εξοπλισμού αλλά και υποδομών, αυτό τα διακομίζει στο Γενικό Νοσοκομείο Αγρινίου. Στη συνέχεια, το Γενικό Νοσοκομείο Αγρινίου, εφόσον διαπιστώσει τη σοβαρότητα των περιστατικών, επαναδιακομίζει τον ασθενή στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Ρείου. Όπως καταλαβαίνετε, η ανωτέρω διαδικασία θέτει σε άμεσο κίνδυνο την υγεία και τη ζωή των ασθενών στην περιοχή μας, όπως δυστυχώς συνέβη προσφάτως με μοιραία κατάληξη για ένα συμπολίτη μας. Γι' αυτό το λόγο προτείνω τη συγκρότηση επιτροπής από τον Δήμαρχο, Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και από τους αρχηγούς των Δημοτικών Παρατάξεων, η οποία θα επισκεφτεί την 6η Υγειονομική Περιφέρεια με μοναδικό αίτημα την άμεση διακομιδή των ασθενών από το Κέντρο Υγείας Ναυπάκτου στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ρείου ή στο Νοσοκομείο Άγιος Ανδρέας, όποιο νοσοκομείο εφημερεύει, και την αποστολή διαβήματος με το αίτημά μας στους βουλευτές του νομού μας και στον Υπουργό Υγείας. Η κυβέρνηση, κύριε Σύμβουλη, μετά την υποβάθμιση και θα έλεγα τη διάλυση της δημόσιας υγείας, της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας, σχεδιάζει την διακομιδή ασθενών με διοικητικά και συντεχνιακά κριτήρια. Δεν λαμβάνει υπόψη τα γεωγραφικά κριτήρια που είναι σημαντικά, και ο χρόνος περιορίζεται σημαντικά στο να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον ασθενή. Με αποτέλεσμα να έχουμε να δημιουργούνται τεράστια προβλήματα, να κινδυνεύει η ζωή των ασθενών, και θα σας πω ένα συγκεκριμένο από τον Ιατρικό Σύλλογο Μεσολογγίου, θα σας πω ορισμένα στοιχεία τι σημαίνει να μεταφέρεται ένας ασθενής από το Κέντρο Υγείας Ναυπάκτου στο Γενικό Νοσοκομείο Μεσολογγίου. Σημαίνει, και αυτό συνδέεται με αυτό που είπα, υποβάθμιση και διάλυση της πρωτοβάθμιας υγείας. Σημαίνει το εξής, ότι 25 μέρες το μήνα το νοσοκομείο αυτό εφημερεύει χωρίς παιδίατρο, δηλαδή μόνο 5 μέρες έχει παιδίατρο το μήνα, χωρίς οφθαλμίατρο, χωρίς ουρολόγο, χωρίς νευρολόγο, χωρίς λαριγκολόγο. Και 15 μέρες το μήνα εφημερεύει χωρίς αναισθησιολόγο, νεφρολόγο και καρδιολόγο. Καταλαβαίνετε σε τι νοσοκομείο διακομίζονται τα περιστατικά από την περιφέρειά μας. Εμείς θεωρώ πάρα πολύ σημαντική αυτή την παρέμβαση που πρέπει να κάνει ο Δήμος μέσα από αυτή την Επιτροπή, ώστε επιτέλους να σταματήσει αυτό το δρομολόγιο του θανάτου προς το νοσοκομείο Μεσολογγίου και το νοσοκομείο Αγρινίου, τη στιγμή που τα νοσοκομεία Πατρών είναι σε απόσταση 10-15 λεπτών από το Κέντρο Υγείας. Ευχαριστώ. Δεν είναι ψήφισμα, είναι να δημιουργηθεί μια επιτροπή. Να τοποθετηθώ. Τοποθέτηση έχετε, υπάρχει τοποθέτηση, κύριος Παπαθανάσης. Πρώτα απ' όλα, λεπτό, ο κύριος Γούλας, ναι, ο Δήμαρχος. Κύριος Γούλας. Θα ήθελα να πω εδώ ότι το πρόβλημα θα γίνει οξύτερο, γιατί κατά πάσα πιθανότητα υπάρχει σκέψη το νοσοκομείο Μεσολογγίου να γίνει ένα αναβαθμισμένο κέντρο υγείας. Οπότε καταλαβαίνετε, έχουμε ακόμα πιο σοβαρά προβλήματα. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Παπαθανάσης έχει το λόγο. Πρώτα απ' όλα, η εισήγηση, και επειδή τη χάνει να είστε γιατρός και έχετε ασχοληθεί και με τα συνδικαλιστικά διαδρικά του νομού, δεν νομίζω ότι συνάδει στην πραγματικότητα. Πρώτα απ' όλα, υπάρχει κανονισμός και το Κέντρο Υγείας Ναυπάκτου ανήκει στο σχεδιασμό και στη γραφική ενότητα του νομού Τελοχαρνανίας, όπου τώρα το πρώτο νοσοκομείο είναι το Αγρίνιο, ο δορυφόρος του είναι το Μεσολόγγιο και το Κέντρο Υγείας ανήκει στα κέντρα υγείας τα οποία υπάγονται στο νοσοκομείο Μεσολογγίου. Ο κανονισμός λέει ότι το πρώτο νοσοκομείο στο πρώτο θα πρέπει να διακομιστεί, εάν και εφόσον υπάρχει η δυνατότητα αντιμετώπισης του περιστατικού, είναι το νοσοκομείο Μεσολογγίου. Τα περιστατικά τα οποία δεν μπορούν να καλυφθούν εντός του δικού μας νομού, το ξέρετε πολύ καλά, με ευθύνη του
θεράποντος ιατρού υπάρχει δυνατότητα απευθείας διακομιδής στο εφημερίδιο νοσοκομείο των πατρών. Διότι αλίμονο, εάν όλα τα περιστατικά, ακόμα και τα πολύ απλά περιστατικά, πηγαίναν στα ήδη βεβαρημένα, όπως γνωρίζετε πολύ καλά, νοσοκομεία του Ρίου και του Αγίου Ανδρέα. Πάνω περιστατικά τα οποία δεν είναι σοβαρά, δεν είναι όλα τα περιστατικά σοβαρά. Όταν το περιστατικό είναι σοβαρό, υπάρχει η ευθύνη του γιατρού, ο οποίος αναλαμβάνει την ευθύνη και το μεταφέρει απευθείας στην αντίστοιχη κλινική του Ρίου ή του Αγίου Ανδρέα. Ένα ακόμη που με λυπεί, αυτή τη στιγμή υπάρχουν προβλήματα στην υγεία, τα γνωρίζουμε όλοι. Και εγώ από το χώρο της υγείας προέρχομαι και εμείς έχουμε αντίστοιχα προβλήματα. Ως φαρμακοποιοί και είμαι και συνδικαλιστής, εσείς το γνωρίζετε, πολλά τα ζητήματα τα οποία έχουμε ανοιχτά. Παρ' όλα αυτά, σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή να υποβαθμίζουμε την παροχή υπηρεσιών τόσο του νοσοκομείου Μεσολογγίου ή και του καινούριου νοσοκομείου Αγρινίου, τα οποία παρόλη τα προβλήματα που μπορεί να έχουν σε λήψεις ιατρών ή νοσηλευτικού προσωπικού, οι κλινικές οι οποίες λειτουργούν, ξέρετε πολύ καλά, λειτουργούν με τις υπεράνθρωπες προσπάθειες γιατρών, συναδέλφων σας κύριε Σεματά, και αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να λέμε εμείς το Δήμο Ναυπακτίας ότι αν πάμε στο νοσοκομείο Μεσολογγίου, στο νοσοκομείο Αγρίου, κινδυνεύουμε. Σε καμία περίπτωση δεν κινδυνεύουμε. Οι κλινικές, ξέρετε πολύ καλά, η καρδιολογική του Μεσολογγίου, παρόλα τα προβλήματα έλλειψης γιατρών που έχει, είναι μία από τις καλύτερες καρδιολογικές που υπάρχουν. Υπάρχει αυτή τη στιγμή σοβαρό ζήτημα έλλειψης προσωπικού. Οι γιατροί όμως, δεν υπάρχει κανένας λόγος να τους αμφισβητούμε, όσο και το νοσηλευτικό προσωπικό που δίνει τεράστιο αγώνα προς αυτή την κατεύθυνση. Και ούτε κέντρο υγείας προτίθεται κανένας να κάνει, κύριε Λουκόπουλε, το νοσοκομείο Μεσολογγίου. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι κανένα πρόβλημα δεν έχω να συμμετέχω σε όποια επιτροπή θέλετε. Οι επιτροπές όμως και αυτό που ζητάμε θα πρέπει να είναι στα πλαίσια του εφικτού και του λογικού. Και επειδή όλα αυτά τα οποία ζητάμε δεν είναι ούτε εφικτά ούτε λογικά, εγώ με τις άποψεις, όταν υπάρχουν ζητήματα τα οποία δεν μπορούν πραγματικά να αντιμετωπιστούν στον νομό, σας είπα και πάλι, υπάρχει ο κανονισμός με ευθύνη του γιατρού να διακομίζονται είτε στο Πανεπιστημιακό του Ρίου, στον Άγιο Ανδρέα. Ευχαριστώ. Θα απαντήσω δευτερολογικό το λόγο. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Καταρχάς να συμφωνήσω με την εισήγησή σας. Δεν ξέρω για ποιο λόγο ο κ. Παπαθανάσης κάνει τέτοια εισήγηση, τέτοια τοποθέτηση μάλλον. Εγώ επειδή μου αρέσει αυτά που θα ήθελα για τον εαυτό μου να τα ζητάτε για το Δημότη, θέλω να πω ότι αν συνέβαινε ένα περιστατικό στην οικογένειά μου ή σε κάποιον συγγενή μου ή φίλο μου, φυσικά και θα ήθελα το περιστατικό να πάει στην Πάτρα. Δεν το συζητάω και συνεπώς αυτό που ήθελα για την οικογένειά μου το ζητάω και για το Δημότη. Και όχι απλώς θα πρέπει να κάνουμε αυτές τις ενέργειες, αλλά θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι και σε περίπτωση που με τα επιχειρήματα και τη λογική δεν μπορέσουμε να βρούμε ανταπόκριση, να το πάμε και ένα βήμα παραπέρα. Δεν ξέρω τι θα μπορούσαμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση και από πλευράς κινητοποίησης, και διαφωνώ επίσης και στο επιχείρημα αυτό ότι απαξιώνουμε το νοσοκομείο Μεσολόγγιο ίσα-ίσα, τους δίνουμε επιχειρήματα ότι είναι αυπάκτη, βλέποντας την απαξίωση του νοσοκομείου Μεσολογγίου, για την οποία ακούμε καθημερινά αυτά που γίνονται στο Μεσολόγγι, δεν επιθυμούν το να έρχονται εδώ και τους δίνουμε ακόμα ένα επιχείρημα για την αναβάθμιση του νοσοκομείου. Αν αναβαθμιστεί το νοσοκομείο Μεσολογγίου κάποια στιγμή, αν φτάσει να έχει μια ποιότητα έστω ανεκτή, να δούμε και διαφορετικά το πρώτο θέμα. Αλλά σε αυτή την κατάσταση που είναι, δεν ξέρω αν έχετε πάει, έτσι, αν το έχετε επισκεφτεί, επειδή το έχω επισκεφτεί σε πολλά περιστατικά, η κατάσταση στο νοσοκομείο είναι τραγική στο Μεσολογγίου. Εγώ δεν το διαπραγματεύομαι καθόλου, αλλά πρέπει να κάνουμε το καλύτερο. Ευχαριστώ. Σας ενημερώνω ότι και ο Ιατρικός Σύλλογος έχει προσφύγει στον εισαγγελέα σχετικά με τη λειτουργία, με την επικινδυνότητα της λειτουργίας του νοσοκομείου Μεσολογγίου. Ο κύριος Ζέλιος έχει το λόγο. Η άλλη μια φορά αποδεικνύεται ότι με το καινούριο έκτρωμα της συγκεκριμένης πολιτικής του ΕΟΠΗ προχωράει η πλήρης υποβάθμιση μέχρι και η κατάργηση υπηρεσιών που προσφέρουν το αγαθό της υγείας, όπως λέμε. Ο ελληνικός λαός, μην ξεχνάμε ότι έχει χρυσοπληρώσει την υγεία του και συνεχίζει να τη χρυσοπληρώνει. Αν θέλουμε να πούμε ότι με τον τρόπο που μας απαξιώνουμε ή όχι το νοσοκομείο του Μεσολογγίου, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να αναλογιστούμε αν, στηρίζοντας αυτές τις πολιτικές, μήπως πραγματικά απαξιώνουμε
όλο το σύστημα της υγείας και τη σπουδαιότητα που έχει. Φυσικά και είμαστε υπέρ της κίνησης αυτής, δεν τίθεται θέμα. Όμως δεν γίνεται να παραμείνουμε μόνο εκεί και να μην προχωρήσουμε σε περαιτέρω ενέργειες. Γι' αυτό και εμείς, αλλά εκεί Σουπρίωση, οπωσδήποτε καταδικάζουμε αυτή την πολιτική που προχωράει με μαθηματική ακρίβεια στην ιδιωτικοποίηση και στην κατάργηση υπηρεσιών που προσφέρουν το αγαθό της υγείας, το οποίο προσπαθούν να το μετατρέψουν σε εμπόρευμα. Γι' αυτό άλλωστε υπάρχουν και συνδιαλλαγές με χρήματα στον χώρο της υγείας. Και αποδεικνύεται για άλλη μια φορά ότι στο βωμό του κέρδους δεν υπολογίζουν ούτε τις ανθρώπινες ζωές. Δηλαδή, τι άλλο πρέπει να καταλάβουμε για το πόσο απάνθρωπο είναι αυτό το συγκεκριμένο σύστημα που εμείς δεν φοβόμαστε να πούμε ότι είναι ο καπιταλισμός. Οπότε, καταδικάζουμε και τις μη περαιτέρω ενέργειες από το Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή, στο να παραμείνει μόνο σε μια τέτοια κίνηση, στην ουσία θα αποτελούσε παραπλάνηση. Εμείς θα σταθούμε απέναντι, αν σταματήσουμε εδώ πέρα. Και ξαναλέμε ότι μια τέτοια πολιτική ήταν επίσης και μια πολιτική που στηρίχθηκε και με τη βοήθεια του Καλλικράτη, άμα θέλουμε να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Το αποκαλύπτουμε, γιατί άμα δεν το αποκαλύπτουμε, είμαστε συνεργοί. Οπότε στηρίζουμε την κίνηση, συμμετέχουμε, όμως θέλουμε και περαιτέρω ενέργειες για να μπούμε στην ουσία του προβλήματος. Αναλυτικός ήταν ως προς τον τρόπο λειτουργίας του κέντρου υγείας και τη σύνδεσή του με το νοσοκομείο Μεσολογγίου. Εμείς όμως, σαν πόλη, σε έκτακτα περιστατικά συνεχίζουμε να θρυνούμε θύματα. Σαφώς και συμφωνούμε με όλες τις ενέργειες τις οποίες γίνονται και με τη δημιουργία επιτροπής. Πιθανόν θα ένα επιχείρημα το οποίο πρέπει να έχουμε στη φαρέτρα μας είναι ότι θα πρέπει να αντιστρέψουμε και τους ρόλους τους οποίους γίνονται. Δηλαδή, αντί να πάει ένας ασθενής στο Μεσολόγγι, να πηγαίνει στο Ρίο και όταν η κατάστασή του δεν είναι σοβαρή, τότε να επιστρέψει στο Μεσολόγγι ένα νοσοκομείο το οποίο είναι άδειο. Δεν ξέρουμε κατά πόσο είναι εφικτό αυτό το πράγμα, σύμφωνα με τους τρόπους διοίκησης του νοσοκομείου, αλλά κατά οποιοδήποτε τρόπο εμείς οφείλουμε σαν Δημοτικό Συμβούλιο να κάνουμε όλες αυτές τις ενέργειες ώστε να περιφρουρήσουμε τους πολίτες της Ναυπακτίας. Ευχαριστώ. Τελευταίο περιστατικό που συνέβη, γιατί αν το γνώριζε ο κύριος Παπαθανάης, πιστεύω ότι ποτέ δεν θα έκανε αυτή την τοποθέτηση. Ο άνθρωπος πήγε στις 6 ώρα, εν συντομία θα το πω, στις 6 ώρα το πρωί στο κέντρο υγείας με πονόκυλο. Με πονάει η κοιλιά μου. Τον κοιτάξανε, τι έφαγες το βράδυ, τι έκανες, θα σε στείλουμε στο Μεσολόγγι. Μα δεν γίνεται να πάω στο Ρίον. Θα σε στείλουμε στο Μεσολόγγι. Τον παίρνουν και τον πάνε στο Μεσολόγγι. Φτάσανε στο Μεσολόγγι 7.30 ώρα. Από τις 7.30 ώρα στο Μεσολόγγι εκεί τον ρωτάγανε τα ίδια, τι έφαγες, τι έκανες. Κατά τις 10.30 του λένε θα σε πάμε για αξονική στο Αγρίνιο. Μετά τους λέει ότι ρε παιδιά, έχω πρόβλημα, κάτι συμβαίνει. Και τον κατεβάζουν και του κάνουν έναν υπέρηχο που εδώ δεν είχε. Του κάνουν τον υπέρηχο μισό λεπτό και βρίσκουν ότι είχε κοιλιακή. Ήταν ανέβασμα κοιλιακής αορτής και έφτασε τα 15 λεπτά που θα μπορούσε να κάνει από το κέντρο υγείας στο Ρίον. Έφτασε στις 1 η ώρα το μεσημέρι. Ευχαριστούμε, κύριε. Σε αυτό το περιστατικό αναφερθήκαμε. Να κλείσω, κύριε Πρόεδρε. Θα κάνετε δευτερολογία. Εγώ θέλω να σας πω, κύριε Παπαθανάση, δεν ξέρω αν υπερασπίζετε την κυβερνητική πολιτική. Εσείς αν υπερασπίζετε κάποια πολιτική. Στο θέμα της υγείας. Αλλά είναι πολύ ατυχές, ας πούμε, σήμερα να θες να υπερασπιστείς την πολιτική της κυβέρνησης, η οποία όχι μόνο διέλυσε το πρωτοβάθμιο σύστημα και το δευτεροβάθμιο δευτερολογία. Θέλω να σας πω, όχι, είναι δευτερολογία μου, κύριε Παπαθανάση, θα σας μιλήσω όπως πρέπει. Λοιπόν, αυτό λέμε, κάνετε το ερώτημα, μα ανήκει το κέντρο υγείας, ανήκει διοικητικά στο Μεσολόγγι, επομένως πρέπει να διακομίζει το Μεσολόγγι. Αυτό ακριβώς είπαμε, ότι εκτός από τη διάλυση, τουλάχιστον το σχεδιασμό πρέπει να κάτι να κάνει αυτή η κυβέρνηση. Να μην είναι γύρω το σχεδιασμός με διοικητικά κριτήρια που ανήκει κάθε κέντρο υγείας, αλλά ο σχεδιασμός να γίνεται με γεωγραφικά κριτήρια και να μεταφέρεται στο πλησιέστερο νοσοκομείο. Εκτός από την υποβάθμιση λοιπόν, μην κάνουμε και λάθος σχεδιασμό. Εμείς δεν υποβαθμίσαμε το νοσοκομείο Μεσολογγίου. Το νοσοκομείο Μεσολογγίου το υποβαθμίζει το μνημόνιο, τα μνημόνια μάλλον, και η κυβερνητική πολιτική, γιατί αναγκάζει τους συναδέλφους ιατρούς να εφημερεύουν 15 μέρες, να δέχονται περιστατικά 15 μέρες το μήνα χωρίς καρδιολόγο, νεφρολόγο και αναισθησιολόγο. Δηλαδή δεν μπορεί να γίνει καμία ούτε η παραμικρή χειρουργική επέμβαση σε δευτεροβάθμιο
ίδρυμα υγείας, ούτε η παραμικρή επέμβαση, γιατί δεν έχει αναισθησιολόγο 15 μέρες το μήνα, δεν μπορεί να διαγνωστεί εάν πάσει από έμφραγμα και να διακομιστεί επειγόντως σε μια μονάδα εφράγματος. Αυτά συμβαίνουν εκεί. Δεν είναι υπεύθυνοι ούτε οι γιατροί που κάνουν υπεράνθρωπες προσπάθειες, καθώς και οι γιατροί του Κέντρου Υγείας Ζαφπάκτου. Οι γιατροί ενώνουν τη φωνή τους με το λαό και αγωνιούν για την παροχή υγείας που προσφέρουν στο νοσοκομείο, το συγκεκριμένο νοσοκομείο. Είναι εμείς θα τους συμπαρασταθούμε και θα πρέπει τουλάχιστον να κάνουμε ενέργειες να διαφυλάξουμε τους ασθενείς της περιοχής του Δήμου Ναυπακτίας αλλά και του γειτονικού Δήμου Δωρίδος που απευθύνονται στο Κέντρο Υγείας Ναυπακτίας. Ευχαριστώ. Ο κύριος Παπαθανάσης έχει τον λόγο. Νομίζω ότι η πολιτική σας παρέμβαση δείχνει μάλλον εσείς που θέλανε να το πάτε παρά εμείς. Εγώ είπα ξεκάθαρα ποιοι είναι οι κανονισμοί που διέπουν το σύστημα, το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Δεν ανέφερα τίποτε άλλο για το ατυχές περιστατικό, κύριε Κονίδα. Δεν το γνωρίζω. Τις λεπτομέρειες γνωρίζω το περιστατικό. Αν υπάρχει ένα ιατρικό λάθος, μια κακή εκτίμηση, δεν φταίει όλο το σύστημα υγείας. Έτσι, καταλαβαίνετε τι λέω. Εάν λοιπόν ένας γιατρός έκανε μια λάθος εκτίμηση, δεν σημαίνει ότι δεν διακομίστηκε στο Ρίο θα σωζόταν. Σημαίνει όμως ότι κάποιος έκανε μια κακή εκτίμηση. Δεν μπαίνω στη διαδικασία γιατί ήταν τραγικό γεγονός, το οποίο μας λείπει σε όλους, έτσι το γνωρίζετε. Για πάμε στην ουσία τώρα. Με τα επιχειρήματα που δώσατε κύριε Σιαμαντά, κινδυνεύετε να γυρίσουν μπούμεραγκ. Και αν άκουγα από την πλευρά σας ότι ζητάμε σήμερα, και θα το βάλω θέμα τώρα εγώ, επάνδρωση τόσο του Κέντρου Υγείας σε ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό, όπως και, και του Νοσοκομείου Μεσολογγίου, θα ήμουν μπροστάρης σε αυτή την προσπάθεια. Όπως εγώ δεν αρνήθηκα το να συμμετέχω και σε αυτή την επιτροπή, απλά σας επισήμενα ότι η επιτροπή αυτή δεν θα φέρει κάποιο όφελος, κάποιο αποτέλεσμα. Θέλετε απλά να λέμε ότι κάνουμε επιτροπές και πολεμάμε ή θέλετε την αλήθεια? Εγώ δεν είπα ότι είμαι κατά της δικής σας εισήγησης, είμαι όμως κατά του ύφους της εισήγησης. Τα όπλα τα οποία είχατε στη φαρέτρα σας τα καίτε μόνος σας. Γιατί θα έρθουν αύριο και θα πούν το Κέντρο Υγείας άλλα χώρας που δώσαμε μέχρι την προηγούμενη θητεία να παραμείνει στην περιοχή, δεν έχει τα όπλα για να κρατηθεί ως Κέντρο Υγείας. Άρα σε ένα μήνα που έρθουν και μας πούνε θα γίνει Κέντρο Υγείας στο Μεσολόγιο και το Κέντρο Υγείας άλλα χώρας δεν χρειάζεται, θα πούμε ναι, δεν χρειάζεται. Τα δικά σας επιχειρήματα. Δεν υπάρχει. Εμείς λοιπόν αυτή τη στιγμή, επειδή υπερασπιζόμαστε το σύστημα υγείας ως έχει και έτσι πρέπει να κάνει ο κάθε νοήμων Έλληνας πολίτης κύριε Σιαμαντά, ζητάμε και θα βάζω θέμα. Αυτό είναι το λάθος. Να πάρουμε ψήφισμα και να κάνουμε και τις αντάλλαγες ενέργειες στην έκτη ΥΠΕ για επάνδρωση του Κέντρου Υγείας Ζαφπάκτου με προσωπικό, των πολυιατρίων του ΙΚΑ, τους οποίους δεν τους βάλατε, γιατί είναι και αυτή αυτόνομη μονάδα υγείας η οποία στην πόλη μας, δεν το βάλατε θέμα. Το νοσοκομείο Μεσολογγίου, το οποίο λείπουν καρδιολόγοι, να το βάλουμε θέμα στην ΥΠΕ. Να ενώσουμε τις δυνάμεις μας με τον Δήμαρχο του Μεσολογγίου και με τον Δήμαρχο του Αγρινίου και όχι να λέμε ότι κινδυνεύουμε άμα πάμε στην πλευρά του νομού μας και πρέπει να περνάμε απέναντι για να συζητάμε για υγεία. Είναι λάθος η τοποθέτησή σας όλοι κύριε Σιαμαντά και με λείπουμε το βάζω αυτό. Εγώ συμφωνώ να πω σε οποιαδήποτε επιτροπή θέλετε, αλλά να βάλετε ψήφισμα τώρα και την πρότασή μου. Ότι θα ζητήσουμε την επάνδρωση των κέντρων υγείας της Ναυπακτίας και την επάνδρωση των νοσοκομείων Μεσολογγίου και Αγρινίου τα οποία καρκινοβατούν. Όχι επάνδρωση, στελέχωση. Στελέχωση. Παίρνουμε και γυναίκες, δεν παίρνουμε μόνο άντρες. Και επάνδρωση κύριε Καρακώστα, και επάνδρωση. Διότι υπάρχουν δύο ΜΕΘ, κάντε λίγο. Δεν το ξέρετε κύριε Καρακώστα, υπάρχουν δύο ΜΕΘ οι οποίες δεν λειτουργούν στο νομό του Καρναλιάς. Οργανωμένες, έτοιμες με τα μηχανήματα. Λοιπόν, Κέντρο Υγείας Ζαφπάκτου. Δεν είναι και επί, άμα είναι γυναίκα δεν είναι. Κέντρο Υγείας Ζαφπάκτου. Εντάξει, δεν είναι πλάκα κύριε Σιαμαντά. Θα διαμορφώσετε καινούργια πρόταση. Είναι διαφορετικά θέματα οι... Στο πρώτο συμφωνούμε. Δεν πάνε μαζί αυτά τα θέματα. Στο πρώτο συμφωνούμε. Είναι διαφορετικά θέματα κύριε Γούλα. Εμείς δεν βάλαμε στην εισήγηση ούτε την υποβάθμιση της υγείας στην περιοχή μας, δηλαδή με το παιδί το οποίο απέλυσε 3.000 γιατρούς και τη διέλυσε και το ΙΚΑ που είχαμε εδώ της περιοχής. Είναι 3 γιατροί μόνο από 16. Δεν τα βάλαμε αυτά εμείς εστιάζουμε στη διακομιδή ασθενών, ούτε στις υποδομές
και στις ελλείψεις του κέντρου υγείας Ναυπάκτου, που είναι ένα άλλο ζήτημα σοβαρό και πρέπει να το κοιτάξουμε γι' αυτό. Εμείς εστιάζουμε στη διακομιδή των ασθενών προς το πλησιέστερο νοσοκομείο. Να μην θρυνούμε θύματα. Τώρα να λύσουμε το πρόβλημα υγείας της έκτη ΙΠΕ. Δεν γίνεται να πει εδώ πέρα. Πρόεδρε, με συγχωρείτε, είναι λάθος η τοποθέτησή σας. Αυτό να βάλουμε στη διαπαραταξιακή που θα γίνει με τους επικεφαλής των παρατάξεων. Έχουμε κάθε δικαίωμα να ζητήσουμε αυτή τη στελέχωση και να πάρουμε μια απόφαση. Και ως προς αυτό, πού είναι το κακό, δεν καταλαβαίνω. Εγώ συμφωνώ στη διαπαραταξιακή. Λοιπόν. Ναι, αλλά όταν θα επισκεφθούμε την ΕΚΤ, είπα κύριε Ράπτη, να πάμε με αίτημα. Να πάμε με αίτημα συνολικό. Το αίτημα της εισήγησης, κύριε Παπαδανάση, είναι η διακομιδή. Αυτή τη στιγμή κινδυνεύουμε από τη διακομιδή. Έτσι. Δηλαδή, για να φτάσει ένας ασθενής σε τελικό νοσηλευτικό ίδρυμα, πρέπει να κάνει το γύρο του νομού του Λοκαρανίας. Είναι ένα, σας είπα, είναι ένα δρομολόγιο θανάτου. Αν το ζήσετε μέσα σε ασθενοφόρο, γιατί το έχω ζήσει σε ασθενοφόρο, να πηγαίνετε από νοσοκομείο σε νοσοκομείο προς την αντίθετη κατεύθυνση από εκεί που πρέπει να πάτε, και ο ασθενής να πεθαίνει, είναι φοβερό, κύριε Παπαδάς. Αυτό πρέπει να εστιάσουμε αυτή τη στιγμή. Να πούμε ότι τα περιστατικά του κέντρου υγείας Ναυπάκτου, έτσι απλά, ενάντια στα διοικητικά κριτήρια και στα συντεχνιακά κριτήρια, γιατί έχει και συντεχνιακό κριτήριο να πηγαίνουν οι ασθενείς μας στο Μεσολόγγι, να πηγαίνουν στην Πάτρα που είναι 10 λεπτά. Αυτό ζητάει η εισήγηση και σε αυτό θα σας ζητήσω να ψηφίσετε, δηλαδή, στο τέλος της... Με συγχωρείτε, πρόεδρε. Εάν στην ατζέντα μπουν και αυτά που έχουμε εμείς, υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Κύριε Παπαδανάση, δεν συμβαδίζουν αυτά και αποπροσανατολίζουμε το αίτημά μας με αυτά τα θέματα που βάζετε, κύριε Παπαδανάση. Είναι πάγιο θέμα της κοινωνίας να ανεβούν τα κονδύλια για την υγεία, να πάρουμε γιατρούς να διοριστούν, γιατί που δεν διορίζονται. Αυτά είναι όλα τα θέματα. Δεν μπορούμε. Εμείς εστιάζουμε στο συγκεκριμένο θέμα. Ευχαριστώ, κύριε. Ποιος άλλος έχει. Να πω κάτι στον κύριο Παπαδανάση. Γύρω από το θέμα που υποστηρίζει, έχουν γίνει τουλάχιστον 2-3 γενικές συνεδριάσεις που εμείς συμμετείχαμε γύρω από αυτό το θέμα. Και το θέμα ήταν να επανδρωθεί ή να στελεχωθεί, τέλος πάντων, καλύτερα το. Αλλά μην μιλάτε, θέλω να πω ότι γίνεται δραστηριότητα γύρω από αυτό. Είναι πρόβλημα, είναι. Ο κύριος Γούλας έχει το λόγο, τον διακόψα. Το λόγο, απλώς συμφωνώ με την εισήγηση, θα την υπερψηφίσω και δεν έχω αντίρρηση κάποια στιγμή ακόμα και σήμερα να συζητήσουμε το θέμα, ας πούμε, σαν διαφορετικό θέμα όσον αφορά το Κέντρο Υγείας Ναυπάκτου και την αναβάθμιση των υπηρεσιών υγείας του νομού Λακαρνανίας, ο οποίο όμως είναι ένα πράγμα άλλης τάξης μεγέθους, ας πούμε. Ο κύριος Ζέλιος έχει το λόγο. Για δευτερολογία. Δεν νομίζω να διαφωνεί κανείς με περαιτέρω ενέργειες, όπως προανέφερα και πριν, όσον αφορά το θέμα της υγείας, αλλά μπαίνει συγκεκριμένο θέμα από ό,τι βλέπω στη συγκεκριμένη εισήγηση. Οπότε νομίζω ότι θα πρέπει να μιλήσουμε και επί του θέματος συγκεκριμένου. Βέβαια, έχει κάθε δικαίωμα και κάθε ομιλό να επεκτείνει και να βάλει κάποια άλλα ζητήματα μέσα στην κουβέντα. Εγώ απλά θα ήθελα να εστιάσω το εξής, γιατί άκουσαν κάποια πράγματα. Μην ξεχνάτε ότι η μετατροπή της υγείας από αγωθό σε εμπόρευμα, όπως και η μετατροπή της παιδείας από αγωθό σε εμπόρευμα, σχεδιάζεται από το 1994 και συγκεκριμενοποιήθηκε στην Ελλάδα μετά από πόσα χρόνια, μετά από 20 χρόνια, 30 χρόνια. Αυτό το προέβλεπε συνθήκες συγκεκριμένες ευρωπαϊκές και εμείς τις ονομάζουμε. Και λέμε ότι είναι... και να σας πω και κάτι άλλο. Παρατηρήστε σε χώρες οι οποίες δεν έχουν μνημόνια σε τι επίπεδο βρίσκεται η υγεία τους. Γιατί οι χώρες που δεν έχουν μνημόνια με τις χώρες που έχουν μνημόνια βρίσκονται στην ίδια άσχημη κατάσταση. Από ό,τι βλέπουν, δηλαδή, το κοινό δεν είναι το μνημόνιο. Κάτι άλλο είναι το κοινό που οδηγεί την υγεία σε αυτή την υποβάθμιση. Είναι κάτι κοινό που έχουμε με τις άλλες τις χώρες. Είναι το ίδιο εκμεταλλευτικό και απάνθρωπο σύστημα. Που εμείς το έχουμε το θάρρος και το ονομάζουμε. Και να σας πω και κάτι άλλο, μιας και αν συμφωνούσε ο κ. Παπαδάκης, νομίζω ότι μια περαιτέρω ενέργεια ήταν όταν θα κατατεθεί ο προϋπολογισμός, που σε λίγο καιρό θα κατεθεί πάνω στη Βουλή, να απαιτήσουμε να αυξηθεί ο προϋπολογισμός για τα έξοδα της περιττής υγείας. Λοιπόν, τέλος. Λοιπόν, ευχαριστούμε, κύριε Ζέλιο, περνάμε στην ψηφοφορία. Επειδή είναι σημαντικό να πάμε σε ομόφωνη απόφαση, ναι. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν είναι σωστό να αυτό το θέμα να μην πάμε σε ομόφωνη υπέρ της απόφασης. Και επειδή τα θέματα τα οποία έχει βάλει ο κύριος Παπαδανάης μπορεί μετά να τα επεξεργαστεί σε άλλο, ναι. Η Επιτροπή, κάνουμε σε ένα άλλο θέμα και εφόσον η Επιτροπή δώσει θέμα, δεν τελειώσει. Να πάμε, λοιπόν, πολύ ωραία, κύριε Παπαδανάση. Υπάρχει κατά, περνάμε στην ψηφοφορία, κατά υπάρχει. Της εισήγησης. Όχι.
Λευκό, ομόφωνα εγκρίνεται η εισήγηση του πρώτου θέματος του Δημοτικού Συμβουλίου. Πάμε στο δεύτερο θέμα της ημερής.